Σήμερα ξύπνησα, πήγα στο σχολείο. Μπήκα μες στην τάξη και δεν ήταν εντάξει. Ήταν δύο μέσα εδώ. Ο ένας κράτησε μαχαίρι και αλπαγόρ θα φέρει. Κι έτσι φτάσαμε εδώ να μπαίνει βία στο σχολείο. Να τους μαζεύει μπατσικό και να μας δείχνει στις ειδήσεις στον 8. Αν θες να σε περνάνε για ντόμπρο και σταράτο, να φέρεσαι σωστά και να μην πιάνεις πάτο. Πώς έγινε αυτό και θες να σε ξανά εμπιστευτώ? Άντε στο καλό, δεν θα σε ξαναφοβηθώ. Δικαίωμα δεν έχει κανείς να σε προσβάλλει. Μα έρχεται η ώρα που θα το κάνει πάλι. Η λύση είναι μία, μήπως αυτοκτονία. Η ρήμα είναι μία, όχι βία στα σχολεία. Για ένα λάθος, για μια ευθύνη που δεν πρέπει να ξαναγίνει. Γι' αυτό άλλαξε ρυθμό, άλλαξε το flow. Δεν είσαι πιο μάγκας από όλους μας εδώ. Εμείς σε κάτι τέτοια κάνουμε φασαρία. Θέλουμε το δίκαιο, όχι την αδικία. Η ρήμα είναι μία, όχι βία στα σχολεία. Δεν κάνουμε bullying σε κανένα και καμία. Τέλος η φασαρία, κομμένη η βλακεία. Έλα να μιλήσεις, μυστικό, μην το κρατήσεις. Μόνο αντίδραση θα φέρει, μόνο κράτα μου το χέρι. Μίλα τώρα, μη φοβάσαι. Θα έχω πάντα ένα αυτίο που και να σε. Η ρήμα είναι μία, όχι βία στα σχολεία.